Γιώργου Σεφέρη, Ελένη. Τα ιδόνια δεν σ' αφήνουνε να κοιμηθεί στις πλάτρες. Αειδόνι ντροπαλό, μες στον ανασασμό των φίλων, σύ που δορίζεις τη μουσική δροσιά του δάσους, στα χωρισμένα σώματα και στις ψυχές, αυτών που ξέρουν πως δεν θα γυρίσουν. Τη φλή φωνή που ψηλαφείς μέσα στη νυχτωμένη μνήμη, βήματα και χειρονομίες, δεν θα τολμούσαν από φιλήματα και το πικρό τρικίμισμα της ξαγριεμένης σκλάβας. Τα ειδόνια δεν σ' αφήνουνε να κοιμηθεί στις πλάτρες. Ποιες είναι οι πλάτρες, ποιος το γνωρίζει τούτο το νησί. Έζησα τη ζωή μου ακούγοντας ονόματα πρωτάκουστα, καινούριου τόπους, καινούργιες τρέλε των ανθρώπων ή των θεών η μοίρα μου που κυματίζει ανάμεσα στο στερνό σπαθί ενός έαντα και μιαν άλλη σαλαμίνα με έφερε εδώ σε αυτό το γυρογιάλι το φεγγάρι βγήκε από το πέλαγο σαν Αφροδίτη σκέπασε τ' άστρα του τοξότη τώρα πάει να βρει την καρδιά του σκορπιού κι όλα τα αλλάζει Πού είναι η αλήθεια, ήμουν κι εγώ στον πόλεμο της, το Ξώτης, το ριζικό μου, ενός ανθρώπου που ξαστόχησε. Αιδώνει ποιητάρι, σαν και μια τέτοια νύχτα στα κροθαλάσσι του Πρωτέα, σ' άκουσαν οι σκλάβες παρτιάτισες και έσυραν το θρύνο. Κι ανάμεσό του ποιος θα το λέγε, η Ελένη, αυτή που κυνηγούσαμε χρόνια στο σκάμαντρο ήταν εκεί, στα χίλια της ερήμου. Την άγγιξα, μου μίλησε. Δεν είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια φώναζε. Δεν μπήκα στο γαλαζόπλωρο καράβι. Ποτέ δεν πάτησα την αντριωμένη τρία. Με το βαθύ στιθόδες μου, τον ήλιο στα μαλλιά και αυτό το ανάστημα ίσκι και χαμόγελα παντού, στους ώμους, στους μυρούς, στα γόνατα ζωντανό δέρμα και τα μάτια με τα μεγάλα βλέφαρα ήταν εκεί, στην όχθη ενός δέλτα. Και στην τρία τίποτε, στην τρία ένα είδωλο. Έτσι το θέλαν οι θεοί. Κι ο Πάρης με έναν ίσκιο πλάγιαζε σαν να ήταν πλάσμα ατόφιο. Και εμείς φαζόμασταν για την Ελένη δέκα χρόνια. Μεγάλος πόνος είχε πέσει στην Ελλάδα τόσα κορμιά ρηγμένα στα σαγόνια της θάλασσας, στα σαγόνια της γης, τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες σαν το σιτάρι και ποταμοί φουσκώναν με στη λάσπη το αίμα για ένα λινό κυμάτισμα, για μια νεφέλη, μια πεταλούδα στίναγμα, το πούπουλο ενός κύκνου για ένα πουκάμισο αδιανό, για μια νελένη. Και ο αδερφός μου, αιδόνι, αιδόνι, αειδώνει τι είναι Θεός, τι μη Θεός και τι ήταν άμεσό τους. Τα ειδόνια δεν σ' να κοιμηθεί στις πλάτρες. Δακρυσμένο πουλί στην Κύπρο τη θαλασσοφίλητη που έταξαν για να μου θυμίζει την πατρίδα άραξα μοναχός με αυτό το παραμύθι. Αν είναι αλήθεια πως αυτό είναι παραμύθι. Αν είναι αλήθεια πως οι ανθρώποι δεν θα ξαναπιάσουν τον παλιό δόλον των θεών. Αν είναι αλήθεια πως κάποιος άλλος τεύκρος ύστερα από χρόνια ή κάποιος έαντας ή πρίαμος ή εκάβη ή κάποιος άγνωστος, ανώνυμος που ωστόσο είδε ένα σκάμαντρο να ξεχυλάει κουφάρια δεν το έχει μες στη μοίρα του να ακούσει μαντατοφόρους που έρχονται να πούνε πως τόσος πόνος, τόση ζωή πήγαν στην Άβυσσο για να πουκάμισο αδιανό για μια νελένη.